γεύση της άμμου να μην σε ενοχλεί. Γιατί θα φας χώμα. Βγάζει το καπέλο. Ζούμε μεγάλες στιγμές, η Μπουσέη, ενδοεμπουσεϊκός εμφύλιος. Δεν το βγάζει το καπέλο, μη σε πνίξει το κορδόνι. Σαν τα κουκόρια. Το μαλάκα. Πού πήγαινε. Πήγαινε πλή το καπελάκι σου το. Πιες και το γαλατάκι σου. Αν μου λες το καπέλο. Την πληρώσω. Πήγαινε πλή το καλέ. Κάτσε πάνω το πλύνω, περίμενε. Όχι, ο Μπουσέος τα πήρε τώρα. Φύγε, φύγε, Εύα, φύγε. Φύγε από τη μέση. Όπα. Κάτσε από εδώ, μη φας καμιά δέσποτε, γιατί όπως έγινε. Έτσι όπως παίζουν και θα... Ωι, Μπουσέη λέμε. Κάτσε λίγο, Εύα, να τραβήξει. Η μάχη του... Σώμα. Το χέλι, το χέλι. Μαρία, κάνει μια παράκαμψη. Όχι παιδί μου, γι' αυτό σε δω, λέμε, σε χτυπήσουμε. Θέλουμε λάσπη. Λάσπη, ρίξε λάσπη. Τι μπούλιδες. Ψυχή μου, πλάνταξ. Άφησε τον Νίκο και έχασε τον άνθρωπο. Μαρία. Όχ, η Εύα το